Πόσο τυχαίο είναι που η σύγχρονη έρευνα ανέβρησης ιαμάτων στράφηκε ξανά στη βοτανολογία? Σίγουρα δεν στέρεψαν οι ιδέες στα ερευνητικά εργαστήρια του κόσμου, όμως αντιμετώπισαν σοβαρότατο πρόβλημα παρενεργειών, πράγμα που τους ανάγκασε να αφήσουν στην άκρη τη στήρα κριτική στη βοτανολογία και να την δουν με άλλο μάτι. Πριν μερικές δεκάδες χρόνια στη Δύση, ποιος γνώριζε το θαυματουργό κόσμο των βοτάνων? Η DXN, μια από τις λίγες εταιρείες κάθετης παραγωγής στον κόσμο πιστοποιημένων βιολογικών βοτάνων, σήμερα δίνει μια αξιόπιστη λύση στα χέρια σας για καλή υγεία, άριστη λειτουργία του οργανισμού, ομορφιά και αντιγύρανση, ποιοτική μακροζωία. Περί γανοδέρματος ο λόγος και σίγουρα όχι άδικα. Γανόδερμα ή Γανόδερμα lucidum ή Ρέισι, μια καθαρά ελληνογενής ονομασία προερχόμενη από το γάνος, αστραφτερός λαμπερός και το δέρμα για το μανιτάρι της μακροζωίας στην παραδοσιακή ιατρική επιστήμη της Άπου Ανατολής μέχρι και σήμερα. Δεν θα σταθώ στα κοσμητικά επίθετα του Διοσκουρίδη, πατέρα της βοτανολογίας, ή Κινέζων και Ιαπώνων, ακόμα και σύγχρονων επιστημόνων που το έχουν προσάψει βασιλιά των βοτάνων, το βασιλικό μανιτάρι, το βότανο της αιώνιας νιώτης και άλλα. Αλλά σε 3 βασικά του προτερήματα. Πρώτον, δεν είναι τοξικό και κατά συνέπεια δεν έχει παρενέργειες. Όλες του οι δραστικές ουσίες είναι υδροδιαλυτές και τα πλεονάσματά τους αποβάλλονται από το σώμα μας χωρίς να συσσωρεύονται και να επιβαρύνουν νεφρούς και σηκώτη. Δεύτερον, στον τρόπο δράσης του και τα δραστικά του συστατικά. Το γανόδερμα ουσιαστικά ομαλοποιεί το καρδιαγγειακό σύστημα, αποκαθιστώντας την καλή λειτουργία των αγγείων, αρτηριών και φλεβών, διαλύοντας τους θρόμβους, μεταφέροντας έτσι οξυγόνο σε κάθε κύτταρο του σώματος, εξασφαλίζοντας την απαραίτητη ανάπλασή τους. Πέραν όλων αυτών, το γανόδερμα είναι εμπλουτισμένο με πάνω από 400 θρεπτικά συστατικά, εκ των οποίων τα 150 είναι και αντιοξυδωτικά. Βιταμίνες, υδατάνθρακες, πολυζαχαρίτες, φυτικές ίνες, ακόρεστα λιπαρά οξέα κτλ. Τρίτον, είναι ένα από τα ελάχιστα τόσο δραστικά βότανα που παράλληλα είναι και προσαρμογόνο. Δηλαδή, προσαρμόζει τη λειτουργία του οργανισμού στα φυσιολογικά επίπεδα, όπως την αρτηριακή πίεση από 8 με 12, το ζάχαρο από 0,90 με 1,15, τη χολυστερίνη 100 με 200 και ούτω καθεξής σε όλα. Τριλικερίδια, ουρία, κρεατινίνη, τανξαμινάσεις, αιματοκρίτη. Βασισμένο το γανόδερμα σε αυτόν τον φαινομενικά απλό μηχανισμό, έχει κλινικά αποδείξει ότι ομαλοποιεί τη λειτουργία του οργανισμού με παράλληλες ισχυρές αντιθρομβωτικές, αντιφλεγμονώδεις και αναπλαστικές δράσεις που μαζί με τα θεραπευτικά του συστατικά επιτυγχάνει την ίαση σε πάσχουσες περιοχές οργανισμού και σώματος. Όχι μόνο δεν είναι τοξικό, βλαβερό για τον άνθρωπο, αλλά εξίσου σημαντικό είναι ότι δεν αλληλοεπιδρά ανταγωνιστικά με άλλα φάρμακα ή τροφές, αλλά αντίθετα ενισχύει την αξία τους στο μέγιστο βαθμό. Τέλος, με αυτά τα απλά κατανοητά λόγια, στηριζόμενο σε κλινικές διπλές τυφλές μελέτες in vivo σε 26 παραδοσιακές χώρες στην έρευνα της ίασης, όπως Αμερική, Αγγλία, Ιαπωνία, Κίνα, αλλά και σε προσωπική εμπειρία μου, με απόλυτη συναίσθηση της ευθύνης πρότασης ενός ιάματος, προτείνω ανεπιφύλακτα και σε εσάς έστω τη δοκιμή. Σίγουρα μόνο όφελος θα έχει η υγεία σας. Μορφές του γανοδέρματος τώρα και στην Ελλάδα από την DXN. Το γανόδερμα σας δίνει τη δυνατότητα να το λαμβάνετε με πολλούς τρόπους. Με κάψουλες από μικύλιο γανοδέρματος 18 ημερών GL των 450 mg και με ώριμο γανόδερμα 90 ημερών RG 270 mg. Επίσης υπάρχει και σε σκόνη μεμονωμένα το κάθε ένα ξεχωριστά ή και σε συνδυασμό των δύο προαναφερομένων για ειδικές εφαρμογές. Το σημαντικότερο είναι ότι το γανόδερμα υπάρχει και σε ροφήματα, καφέ, τσάι, σοκολάτα και άλλα. Έτσι ώστε δεν θα αλλάξει την καθημερινή σας συνήθεια και παράλληλα θα λαμβάνετε ικανή ποσότητα μίνιγκραμ γανοδέρματος για συντήρηση ή και ακόμα καλύτερα για την πρόληψη καλής υγείας.